Ξεκινήσαμε σήμερα από την ΚΟ. Κάναμε τον αγιασμό μας με τις ευλογίες της Εκκλησίας. Με την αγάπη πολλών φίλων ξεκινάει ένας μαραθώνιος που πρέπει να έχει ολοκληρωθεί μέσα σε 8 δευτερόλεπτα και το εννοώ. Όμως η καθημερινή αγάπη των φίλων, η καθημερινή αγάπη που βλέπω στα μάτια της Δωδεκανήσιας και του Δωδεκανήσιου, μου δίνει πραγματικά την δύναμη να κάνω έναν μαραθώνιο ο οποίος είναι όμορφος, ο οποίος έχει τις δυσκολίες του, έχει αν θέλετε την μοναξιά του, έχει όμως την ομορφιά, έχει κρύβει μέσα πάθος, ένα πάθος που από μικρό παιδί το έχω για να προσφέρω στα κοινά, για να προσφέρω στον συνάνθρωπό μου. Θέλω τώρα να ευχαριστήσω όλους σας στο ξεκίνημα αυτού του αγώνα. Όλους που τόσα χρόνια με στήριξαν. Όλους σας που θα με στηρίζετε και σε αυτή την δύσκολη προεκλογική περίοδο, αλλά και μετά από αυτήν, ώστε να φανώ αντάξιος των προσδοκιών σας. Πιστεύω ακράδαντα ότι μπορώ να είμαι δίπλα στα καθημερινά προβλήματα του πολίτη, κάθε μέρα δίπλα σας όπως έκανα μέχρι τώρα. Σας ευχαριστώ όλους για αυτό που κάνετε για μένα.